Ελβισάκο μου, τι είναι αγάπη μου, τι έχεις? Θα στείλεις φυλάκια στην πεθερούλα σου? Την καλή σου πεθερούλα. Τι είναι αγάπη μου, τι μυρίζεις? Θα σηκωθούμε? Όχι. Θα σηκωθούμε? Τι κάνεις, χαρές? Χαρές κάνεις? Αγάπη μου. Τι? Πες γεια σου πεθερά μου. Μη στεναχωριέσαι. Η μαμά και εγώ σ' αγαπάμε. Σ' αγαπάμε και αγαπάμε και την κούκι μας. Πότε θα τη δούμε τη γυναίκα σου? Πότε αγάπη μου? Ρίξε ένα χασμουριτό για την πεθερά σου. Αφιέρωσε έτσι ένα χασμουριτό. Τι είναι? Καλά, ας αφήσω να κοιμηθείς. Παιδάκι μου όμορφο.